Ξέρεις ότι το εντερό σου επικοινωνεί συνεχώς με τον εγκέφαλό σου και ότι η διάθεσή σου, η ενέργειά σου, ακόμη και το νοσοποιητικό σου ξεκινούν από εκεί. Όταν η ισορροπία του μικροβιώματος διαταράσσεται από στρες, αντιβιωτικά ή κακή διατροφή, το σώμα το δείχνει. Φουσκώματα, δυσφορία, χαμηλή ενέργεια, ακόμη και πεσμένη διάθεση. Το μικροβίωμα του εντέρου δεν αφορά μόνο την πέψη, επηρεάζει νευροδιαβιβαστές όπως η σερωτονίνη, δηλαδή τη χημεία της διάθεσης, αλλά και το νοσοποιητικό σου σύστημα. Για να στηρίξει αυτήν την ισορροπία, χρειάζεται καθημερινά ζωντανά δραστικά προβιωτικά. Το Biogenesis Optima Probiotic περιέχει 13 εξειδικευμένα στελέχη γαλακτοβακίλων και μπιφιντοβακτηρίων με 22 δισεκατομμύρια φιλικά βακτήρια ανά κάψουλα σε γαστροανθεκτικό περίβλημα ώστε να φτάνουν ζωντανά στο έντερο. Περιέχει στελέχη όπως Streptococcus thermophilus που βοηθά στη διάσπαση της λακτόζης και μειώνει τα φουσκώματα, Bifidobacterium lactis και Lactobacillus plantarum που υποστηρίζουν τη φυσιολογική λειτουργία του εντέρου και ανακουφίζουν από συμπτώματα ευερέθησης του εντέρου. Άρα, μία κάψουλα την ημέρα, η συνέπεια είναι το κλειδί γιατί η ισορροπία στο έντερο χτίζεται καθημερινά. Το αποτέλεσμα: καλύτερη πέψη, περισσότερη ενέργεια, λιγότερη δυσφορία και πιο σταθερή διάθεση από μέσα προς τα έξω. Φρόντισε το έντερό σου και θα φροντίζει και εκείνο για σένα, για την υγεία ολόκληρου του οργανισμού σου. Μάθε περισσότερα από το biogenesis.gr ή ενημερώσου από το φαρμακοποιό σου.